Λοιπόν, είναι η εταιρεία Meditace. Παράγουμε και τυποποιούμε αγροτικά προϊόντα από επεξεργασία βιομηχανικής ντομάτας για σάλτσες και παραγωγή ηλιαστής ντομάτας σε διάφορα βάζα συσκευασίες μικρές ή μεγαλύτερες για λιανική πώληση ή για χοντρική πώληση. Επίσης έχουμε παραγωγή διάφορων παστών, προϊόντων σε μορφή πάστας δηλαδή, όπως πάστα μελιτζάνας, πάστα ψητής πιπεριάς με φέτα, πάστα αγκινάρας, προϊόντα με πολύ καλή παρουσία στο εξωτερικό. Επίσης σε μεγάλες και μικρές συσκευασίες. Μετά έχουμε μουστάρδες σε 3 γεύσεις με βότανα της ελληνικής φύσης, κάπαρι, χυμούς υπερτροφών, αρώνιας, ρόδι, με μέλι και διάφορα άλλα βότανα. Φυσικά τις σάλτσες από ντομάτα δικής μας επεξεργασίας. Τα προϊόντα μας βρίσκονται σε επιλεγμένα καταστήματα της ελληνικής αγοράς και στην περιοχή μας φυσικά. Είναι σε ανταγωνιστικές τιμές και πολύ προσιτές για το ελληνικό τραπέζι. Είναι φτιαγμένα από ελληνικά υλικά, συνταγές δοκιμασμένες.